δεν είναι η πρώτη φορά που ακούμε για συνενώσεις, ούτως όλα τα νοσοκομεία μας είναι συνενωμένα. Δηλαδή τα νοσοκομεία του Βενιζέλιο Μοναστήριου... πανεπιστημιακό, χωρίστηκε στη συνέχεια, μπορεί να ξαναενωθούν, δεν ξέρεις τι θα το σου πάει. Το πανεπιστημιακό είχε ενωθεί με το Βενιζέλιο και χωρίστηκε. Εμείς είμαστε έτσι ενωμένοι, τα τέσσερα νοσοκομεία με διασύνδεση με την Νέα Πολη, τα τρία νοσοκομεία, Άγιος Νικόλαος, Ιερά Πέτρα και Σιτία, είμαστε ένα νοσοκομείο, ένα νομικό πρόσωπο, Γενικό Νοσοκομείο Λασιθίου. Είμαστε από το 2012. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, η διασύνδεση και η συνένωση και η συγχώνευση έγινε για τους ίδιους λόγους που αναφέρει σήμερα ο κ. Μητσοτάκης. Mm-hmm. Ότι έπρεπε να υπάρξει μια εξοικονόμηση πόρων, να υπάρχει μια εξοικονόμηση ανθρώπινου δυναμικού κτλ. Και για να λειτουργήσουν καλύτερα. Αυτά τα 10 χρόνια δεν έχει βγει ένα επίσημο όργανο της κυβέρνησης, της πολιτείας, να παρουσιάσει μια παρουσίαση, μια μελέτη, να πει, να αξιολογήσει αν ωφέλησε ή όχι αυτή η συνένωση. Δηλαδή αυτό που λέει ο κύριος Μητσοτάκης για αξιολόγηση, το κάνει πρώτο αυτός. Η κυβέρνηση δεν το έχει κάνει. Τόσα χρόνια δεν έχουν αξιολογήσει αν αυτά τα οποία κάνανε το 2012 βοηθήσανε ή όχι. Αν έχουν βοηθήσει τους πολίτες του νομού Λαστείου να έχουν καλύτερη περίθαλψη, βρε αδελφέ, με αυτή τη συνένωση που κάμανε. Γιατί εμείς που το ζούμε στην πράξη, όχι μόνο δεν βοήθησε αυτή η συνένωση, αλλά έχει δημιουργήσει και ένα σωρό γραφειοκρατικά και άλλης φύσεως προβλήματα. Έτσι. Δηλαδή. Αλλά επειδή θα πει κανείς ότι εμείς είμαστε προκατηλημένοι γιατί το ζούμε από μέσα, ας έρθει η κυβέρνηση να μας παρουσιάσει επιτέλους μια αξιολόγηση, να δούμε πόσα λεφτά λύτωσε το κράτος αυτά τα 10 χρόνια, πόσο ωφεληθήκαν οι πολίτες αυτά τα 10 χρόνια με τη συνένωση. Και εφόσον ο κύριος Μητσοτάκης λέει ότι πρέπει να κάνουμε και νέες συνενέσεις και νέες συγχωνεύσεις, προφανώς εννοεί κλεισίματα δομών, έτσι, ή αλλαγή του ρόλου των δομών, μπορεί να βάλει στόχους, να μας βάλει κάποιους στόχους και να πει ότι εμάς ο στόχος μας είναι μετρήσιμος, ότι θέλουμε να γλιτώσει το κράτος από τον νομό Λασιθίου τόσα χρήματα. Θέλουμε να ωφεληθούν οι πολίτες του νομού Λασιθίου με αυτόν τον τρόπο. Όλα αυτή η συζήτηση που γίνεται και από τον κύριο Μητσοτάκη και από τα μέσα ενημέρωσης είναι του καφενείου. Δεν είναι ούτε επιστημονική, ούτε σοβαρή, ούτε με δεδομένα, ούτε με νούμερα. Ναι, αλλά όταν έρχεται ένας πρωθυπουργός και σου λέει ότι, ξέρετε, εδώ η πανδημία ανέδειξε ξεκάθαρα ότι έχουμε ένα ΕΣΥ δύο ταχυτήτων και εμείς θα προχωρήσουμε. Πού το ανέδειξε, επειδή το λέει αυτός. Η πανδημία ανέδειξε ότι χρειάζεται δημόσιο σύστημα υγείας και ότι ο ιδιωτικός τομέας περιμένει στη γωνία να βγάλει χρήματα από την πανδημία. Αυτό απέδειξε. Γιατί υπολειτουργούν τα χειρουργεία στα δημόσια νοσοκομεία και στρέφεται ο κόσμος στα ιδιωτικά νοσοκομεία για χειρουργία. Μάλιστα. Εσείς λοιπόν που είσαστε πέραν των νοσοκομείων. Έχει νούμερο, κύριε Μητσοτάκη, να το δείξει μισό λεπτό, αυτό. Μισό λεπτό. Αυτό λέει, επειδή το λέει, επειδή είναι πρωθυπουργός και το λέει. Το έχει πει κανείς άλλος αυτό. Κύριε Μανουσάκη, μισό λεπτό. Το έχει πει ο Υπουργός Υγείας. Το έχουν πει οι διπεάρχες. Μισό λεπτό. Έχετε ακούσει ποτέ την κυρία Μπουρμουδάκη να κάνει κάποια δήλωση και να λέει ότι αναδείχθηκε αυτό και αυτό και αυτό από την όλη ιστορία? Γιατί είστε τόσο εκνευρισμένος? Γιατί πραγματικά είναι μια κατάσταση την οποία τη βιώνουμε εμείς τόσα χρόνια και βλέπουμε ανθρώπους που να μιλούν και μάλιστα να είναι σε θέσεις εξουσίας πολύ δυνατές, ο Πρωθυπουργός, χωρίς να έχουν μια εικόνα της κατάστασης όπως εμείς τη ζούμε και τη βιώνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Μας βάλανε σε μια συνένωση από την οποία αυτή τη συνένωση και εμείς χάσαμε τους εργαζόμενους και έχασε και η ίδια η κοινωνία. Δεν ωφελήθηκε από αυτό το πράγμα. Και επειδή ξέρουμε πολύ καλά, κυρία Δουλγεράκη, ότι η αιτία του κακού για τη δυσλειτουργία των νοσοκομείων είναι αλλού. Είναι το ότι από το 2012 και μετά έχουν μειωθεί οι μισθοί των υγειονομικών και κυρίως των γιατρών και πηγαίνουν στο εξωτερικό και δεν μένουν στη χώρα. Το ξέρουν πολύ καλά. Και αυτή η κυβέρνηση το ξέρει και η προηγούμενη κυβέρνηση το ήξερε. Δεν θέλουν να κάνουν κάτι σε αυτή την κατεύθυνση και κάθονται και λειτουργούν στην άλλη κατεύθυνση να δούμε πώς θα κλείσουμε εδώ μέσα, θα αλλάξουμε εδώ μέσα κτλ. Ας δώσουν χρήματα να μείνουν οι γιατροί στην Ελλάδα, να μην πηγαίνουν στο εξωτερικό και μετά να συζητήσουμε για χάρτες υγείας κτλ. Το βασικό είναι ότι βγαίνουν προκηρύξεις και γιατροί να υπάρχουν αναλύσεις. Είπε σε αυτή του τη συνέντευξη που διαβάσαμε όλοι στην Καθημερινή ότι, ξέρετε, δεν γίνεται να έχουμε και κλινικές μόνο και μόνο γιατί μιλάει και για συγχώνευση κλινικών, μόνο και μόνο για να έχουμε κάποιο διευθυντή να κάνει ένα χειρουργείο το μήνα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Για όλα αυτά, φυσικά, ποιος το μυστικό είναι χρόνια να μετράμε, να αξιολογούμε και να βλέπουμε το παραγόμενο αποτέλεσμα. Ποιος κυβερνά? Τόσα χρόνια αυτό ήταν υπουργό εσωτερικών, ήταν πριν γίνει πρωθυπουργό. Το κόμμα του ήταν στην κυβέρνηση πριν το ΣΥΡΙΖΑ. Τόσα χρόνια τι κάνει για αυτά, αν είναι αυτά παθογένειες και τα λοιπά και προβλήματα. Αλλά εγώ λέω το βασικό.
Γιατί δεν δίνουν κίνητρα να μείνουν οι νέοι επιστήμονες στην Ελλάδα? Το μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα νοσοκομεία και ειδικά τα περιφερειακά αυτή τη στιγμή είναι ότι βγαίνουν οι προκηρύξεις και δεν βρίσκουν γιατρούς να πάρουν τις θέσεις. Γιατί πηγαίνουν είτε στον ιδιωτικό τομέα είτε στο εξωτερικό. Αν δεν λυθεί αυτό το πρόβλημα. Άρα λοιπόν είναι, αυτή η προαναγγελία για ποιο λόγο έρχεται? Η κυβέρνηση το πρόβλημα δεν το λύσει. Ακούστε την ερώτηση. Άρα λοιπόν αυτή η προαναγγελία για ποιο λόγο έρχεται? Γιατί προφανώς η κυβέρνηση δεν είναι στην κατεύθυνση ενίσχυσης της δημόσιας υγείας, αλλά λειτουργεί με τη λογική αποδυνάμωσης της δημόσιας υγείας προς όφελος του ιδιωτικού τομέα. Μάλιστα. Γιατί αποδείχθηκε και με την πανδημία ότι αυτή ήταν η μέρημνά του. Στείλανε ουσιαστικά όλο το πελατολόγιο των χειρουργείων στον ιδιωτικό τομέα. Γιατί μάλιστα, δεν μπορούσαν να κάνουν χειρουργία τα δημόσια νοσοκομεία. Ο ιδιωτικός τομέας απήχε εντελώς από τη διαχείριση του περιστατικού COVID. Το ξέρετε πολύ καλά, εμείς εδώ δεν έχουμε ιδιωτικές κλινικές στον Άγιο Νικόλαο, υπάρχουν ιδιωτικές κλινικές στο Ηράκλειο. Οι οποίες απήχαν πλήρως ιδιωτικές κλινικές από τη διαχείριση του περιστατικού COVID. Μάλιστα. Και ουσιαστικά ωφελήθηκαν αυτές οι ιδιωτικές κλινικές από το ότι δεν μπορεί να εξυπηρετηθεί ο κόσμος στον Άγιο Νικόλαο.